Περχωρώντας τα χρόνια και φτάνοντας στη σημερινή εποχή, θέλω να πω ότι έχασα πάρα πολλά πράγματα από το μεγάλωμα του παιδιού μου. Αλήθεια, Ναι. Το λέτε τώρα, δηλαδή, όταν το σκέφτεσαι? Το λέω τώρα, ναι. Παρόλο που, να σημειώσω, ήταν στο αεροδρόμιο, δούλευε στην Ολυμπιακή. Και ήταν μια δουλειά που της άρεσε πάρα πολύ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, να το δηλαδή, έφυγε από το σπίτι. Ναι, είχε το μυαλό της σε μένα, αλλά όταν έκλεινε η πόρτα, ήταν πολύ χαρούμενη. Δηλαδή, και τώρα, άμα τη ρωτήσει, πήγαινε πίσω στη δουλειά, λέει ναι, ευχαρίστως. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό είναι σίγουρο. Ναι, ότι μου άρεσε πάρα πολύ η δουλειά μου. Ίσως ήταν και αυτό ένας παράγοντας που δεν θα ήθελα να φύγω ποτέ. Ναι. Όμως, τώρα βλέπω με τα παιδάκια της Βαγγελίτσας τώρα και με τη μεγάλη την Άννα και την Αρατούλα πόσα πράγματα έχασα που έλειπα από το σπίτι. Σίγουρα τα χάσατε όλα ή επειδή πέρασαν και χρόνια νομίζετε ότι μπορεί και να τα ξεχάσατε? Δηλαδή, ίσως είναι, ναι, σαφώς το εγγόνι και ίσως και γι' αυτό οι παππούδες και οι γιαγιάδες συνήθως, γιατί όχι πάντα, χαίρονται τόσο πολύ και λαχταράνε τόσο πολύ τα εγγόνια τους. Σαφώς όταν είσαι πιο ήρεμος και είσαι και στο σπίτι, στο εγγονάκι βλέπεις πολλά περισσότερα από ό,τι βλέπεις στο παιδί. Ναι, εννοείται αυτό. Όμως δεν μπορώ να σου πω ότι αν θα ήθελα, δηλαδή είναι τι κερδίζεις και τι χάνεις στην κάθε περίπτωση. Ας πούμε, θέλεις να κερδίσεις αυτά που σου προσφέρει η δουλειά, πέραν από το οικονομικό, γιατί τότε δεν ήταν τόσο έντονο το οικονομικό όπως είναι τώρα για τα ζευγάρια τα σημερινά, που κάποια στιγμή πρέπει να βγει και η γυναίκα στη δουλειά. Ναι. Τότε δεν ήταν έτσι ακριβώς τα πράγματα. Όμως κέρδισες κάποια άλλα πράγματα μέσα από τη δουλειά, μέσα από το χώρο που δούλευα, και μιλάω για τον εαυτό μου πάντα, που πραγματικά με γέμισαν τότε. Φυσικά έχει να κάνει και με το επάγγελμα, έτσι. Δηλαδή υπάρχουν επαγγέλματα τα οποία σου προσφέρουν και προσωπική ευχαρίστηση. Σε προκαλούν να προοδεύσεις. Δηλαδή, μπορείς να κοιτάξεις και πιο ψηλά και να πεις θα ανέβω και αυτό το σκαλί και αυτό το σκαλί και αυτό το σκαλί. Η μαμά μου, ας πούμε, ήταν στο ίδιο σκεπτικό με τη δικιά σου τη μαμά. Δηλαδή, δεν υπήρχε οικονομικός λόγος να εργαστεί. Απλά της άρεσε πάρα πολύ αυτό που έκανε, γιατί ήταν εραβερούχα η μαμά μου. Είχε τρελό κόλλημα. Τρελό κόλλημα. Ναι. Και κάποια στιγμή αποφάσισε ότι θέλει να ασχοληθεί. Δηλαδή, δεν υπήρχε λόγος οικονομικός. Ναι, ξέδινε. Το αγαπούσε τρελά αυτό το πράγμα. Και δούλευε. Τι διαφωνείς? Καλά. Η μαμά της Ευαγγελίας, λοιπόν, ήταν μια μαμά που δούλευε και μεγάλωνε το παιδί της. Η Ευαγγελία, από την άλλη, ακολούθησε τελείως διαφορετική διαδρομή. Ναι, εγώ είμαι άλλο φρούτο. Να πω βέβαια ότι και εγώ είχα μια μαμά η οποία δούλευε έτσι και δουλεύει ακόμα και είναι και από τις γυναίκες που τρελαίνονται. Άμα της πεις μια φορά κάτσε μια μέρα η μαμά εξωκουραστής, παθαίνει ένα κάτι. Δεν ξέρω αν έχει γίνει τόσο συνήθειά της βέβαια ώστε νομίζει ότι παθαίνει κάτι. Τι είναι, αγαπούλη μου? Εντάξει. Είσαι πάρα πολύ καλό παιδί, ερατό. Για πες, Ευαγγελία μου. Ναι. Εγώ ξεκίνησα, μάλλον πριν ξεκινήσω τη σταδιοδρόμη. Καταρχήν να πω ότι σπουδάσα σε ένα πανεπιστήμιο που μας είχαν παρουσιάσει μια πραγματικότητα πολύ διαφορετική από την μια εικονική πραγματικότητα. Για το ότι θα βγούμε και εδώ, ας πούμε, ναι, και θα δουλεύουμε πάρα πολλές ώρες. Θα σας ζητάνε από παντού. Ναι. Βγαίνοντας έξω, είδα ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα και συγχρόνως δεν έχει τόσο μεγάλη αξία αυτό στη ζωή για μένα. Το αντικείμενο ήταν κάτι που σε ενδιέφερε? Το αντικείμενο ήταν κάτι που με ενδιέφερε πάρα πολύ, με γεωπόνος στα τρόφιμα. Και μόλις τέλειωσα και το μεταπτυχιακό μου, έμεινα έγκυος και είδα ότι στη ζωή για μένα η ιεράρχηση είναι διαφορετική. Δεν με ενδιαφέρει να χαλάω πάρα πολλές ώρες στη δουλειά και πλέον το κριτήριο για να δουλέψω είναι πόσες ώρες θα λείπω από το σπίτι. Ναι. Αυτό το συνειδητοποίησες αφού γέννησες την Άννα? Αφού γέννησα την Άννα. Όχι, δεν ήμουν από άποψη, ήμουν καριερίστρια σαν άποψη. Αλλά όταν γέννησα την Άννα, είδα ότι δεν με ενδιαφέρει με να πιάνω αυτό. Μήπως ήσουν καριερίστρια σαν άποψη, γιατί και η μαμά σου αντίστοιχα ήταν μια μαμά η οποία δούλευε και είχε συνηθίσει? Ναι, ήταν η εικόνα μου αυτή, αλλά πιο πολύ γιατί η δικιά μας γενιά μεγαλώσαμε ότι με μοναδική αξία να περάσει το πανεπιστήμιο και να γίνεις επιστήμονα. Και μετά τα 30. Και όχι τόσο από το οικογενειακό μου περιβάλλον, από το κοινωνικό πιο πολύ, από το ευρύτερο περιβάλλον. Ναι, αν παίρνει στο πανεπιστήμιο, είσαι καταξιωμένη. Όλοι το λέγανε αυτό καταρχήν. Ναι. Είδε όσο τελείωσε πρώτη σπουδές σου, ναι, και μετά μην βιαστείς. Θα βρεις και ένα καλό παλικάρι και θα κάνεις ένα παιδί. Ναι, δηλαδή όταν τελειώνεις το πανεπιστήμιο και βλέπεις ότι εγώ θέλω να μείνω σπίτι με τα παιδιά μου.
Θέλει πολύ μεγάλη προσπάθεια για να στο περιβάλλον σου να πεις ότι αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία. Φυσικά. Και ότι δεν είναι ότι τα παρατάω. Γιατί ο καθένας φαντάζομαι τι άκουσε. Έτσι, το πτυχίο σου το αφήσανε. Έχει σημασία όμως και σε ποιον το λες. Δηλαδή, αν το πεις σε μια φίλη σου που ούτε παντρεμένη είναι, ούτε έχει ζήσει αυτό που λέμε μητρότητα για μένα. Εννοείται ότι αυτό είναι ένα πράγμα που πρέπει να το ζήσεις για να καταλάβεις. Ότι σε καταλαβαίνει, έτσι. Μια φίλη σου που θα ζήσει το αντίστοιχο θαύμα, θα σε νιώσει και θα σε καταλάβει με μια άλλη, η οποία δεν το έχει καν στο κόνσεπτ αυτό, έτσι. Δεν υπάρχει. Οπότε σου λέει αυτή είναι παλαβή. Ας πούμε που το βλέπει τόσο μονοδιάστατα. Ναι, αυτό το βλέπω πολλές φορές κιόλας και στο blog όταν γράφω κάποιο κείμενο ύμνο προς τη μητρότητα και όλα αυτά τα συναισθήματα και όλες τις αποφάσεις που καλείς να πάρεις, ή ότι πολύ απλά συνειδητοποιείς ότι αυτά που πριν θεωρούσες σημαντικά τελικά είναι ασήμαντα μπροστά σου σε ένα μωρό, όπως η Ερατό. Υπάρχουν κοπέλες οι οποίες δεν είναι μαμάδες και διαβάζουν τον blog και αντιδρούν ακριβώς έτσι. Γιατί σαφώς δεν μπορεί να μπουν στη θέση σου. Το έχει ζήσει. Δεν μπορείς να πεις αυτό. Και πιστεύω ότι. Και μου φωνάζει και ο Μάνος στο αυτή και έχει δίκιο ότι αυτός είναι και ένας λόγος που τα τελευταία χρόνια, όσο περνάνε μάλλον τα τελευταία χρόνια, η Ελλάδα πέφτει και σε γεννήσεις έτσι. Αν και τώρα νομίζω πάμε να κάνουμε μια τράμπα. Αρχίζει ξανά και. Μακάρι. Ναι, δηλαδή αυτό το παιδί μου μάθε γράμματα και πέρασε σε μια σχολή και μετά κυνήγησε μια φοβερή εργασία, έχει επηρεάσει πάρα πολύ λόγω της κρίσης, έτσι. Τι είπες, Μάνο μου, μόνο άνθρωπος μητέρα δουλεύει. Σίγουρα. Πολύ σωστό αυτό. Ότι από όλα τα θηλαστικά, μόνο άνθρωπος μητέρα δουλεύει. Είναι και αυτό μια εξέλιξη του ίδιου μας του είδους. Από εκεί που η μητέρα κάποτε καθόταν στη σπηλιά, στην καλύβα, στο σπίτι και ο άντρας έβγαινε έξω να κάνει τη δουλειά. Τώρα τα κάνει όλα και συμφέρει. Τώρα ναι, αποφασίσαμε ξαφνικά σαν είδος να στείλουμε και τα δύο φύλλα. Ναι.